απευθείας αναθέσεις της τάξης των 150.000 ευρώ για ένα θέμα που το γνωρίζουμε κάθε χρόνο και δεν είναι πρωτόκολλο. Σήμερα το Δημοτικό Συμβούλιο συζητάμε για αναπαυξώστες, για πυρασφάλεια του καλοκαιριού και για άλλα θέματα που αφορούν τους καλοκαιρινούς μήνες και αυτά που συμβαίνουν κάθε χρόνο. Γιατί δεν έγινε το ίδιο και για τις καιρικές συνθήκες για το χειμώνα από τον Σεπτέμβριο, τον Οκτώβριο και πριν. Πόσα μηχανήματα δούλεψαν, ποια μηχανήματα ήταν αυτά, πόσα μεροκάματα έκαναν και αν οι εργαζόμενοι σαν τα ήταν ασφαλισμένοι. Μην μου πείτε να κάνουμε αίτηση για να μάθουμε τα αποτελέσματα. Θα την κάνουμε μια αίτηση και θα τα πάρουμε τα στοιχεία. Ή θα μας απαντήσει ο εκπρόσωπος, όπως έγινε προηγούμενα. Ενημερώστε τους δημότες πώς διαχειρίζετε τα χρήματά τους και τι αντίκρισμα έχουν σε αυτούς όταν τα χρειάζονται. Ευχαριστώ.